Ημερήσια πρόβλεψη ζωδίων 26 Αυγούστου. Τι φέρνει 26 Αυγούστου στο ζώδιό σου? Κρυός. Σήμερα κάτι σε βάζει να πάρεις θέση. Μία συζήτηση μπορεί να ξεκαθαρίσει γρήγορα ένα θέμα που σε έχει κουράσει. Ταύρος. Η μέρα θέλει προσοχή στα χρήματα και στις παρορμητικές αποφάσεις. Στα αισθηματικά, κράτα λίγο χώρο πριν βγάλεις συμπεράσματα. Δίδυμη. Μήνυμα, τηλεφώνημα ή ξαφνική είδηση μπορεί να σου αλλάξει το πρόγραμμα. Μείνε ευέλικτος. Καρκίνος. Σήμερα χρειάζεσαι περισσότερη σιγουριά. Κάποιος μπορεί να σου δείξει ενδιαφέρον με τρόπο πιο διακριτικό από ό,τι περιμένεις. Λέων. Έχεις έντονη παρουσία και τραβάς τα βλέμματα. Ευνοούνται φλερτ, προσωπικές αποφάσεις και μία νέα αρχή. Παρθένος. Κάτι που είχε καθυστερήσει αρχίζει να κινείται. Μην πιέσεις όμως μια κατάσταση που θέλει ακόμα λίγο χρόνο. Ζυγός. Μια κουβέντα μπορεί να φέρει συμφιλίωση ή να σε φέρει πιο κοντά με κάποιο πρόσωπο. Η ημέρα ευνοεί τις επαφές. Σκορπιός. Ένταση και πάθος ανεβαίνουν. Πρόσεξε τη ζήλια και μην ψάχνεις κρυφά νοήματα εκεί που ίσως δεν υπάρχουν. Τοξότης. Μια πρόταση αλλαγή σχεδίου μπορεί να αποδεχτεί πολύ καλύτερη από όσο φανταζόσουν. Δώσε χώρο στο απρόοπτο. Εγώκερος. Επαγγελματικά και οικονομικά θέλουν οργάνωση. Μία μικρή εξέλιξη μπορεί να σου δώσει σημαντική επιβεβαίωση. Υδροχόος. Οι σχέσεις σου ζητούν ξεκάθαρη στάση. Κάποιος μπορεί σήμερα να αποκαλύψει τι πραγματικά σκέφτεται. Ιχθύες. Σήμερα ένα θέμα που αφορά δουλειά, χρήματα ή μια πρακτική υποχρέωση μπορεί να αρχίσει να ξεμπλοκάρει. Μην αναβάλεις κάτι που μπορείς να τακτοποιήσεις τώρα. Ποιο είναι το ζώδιό σου? Γράψε μου στα σχόλια και ακολούθησέ με για περισσότερες προβλέψεις.